Θέλω να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο του Δημοκρατικού Συναγερμού για την στήριξη του στην όλη προσπάθεια την οποία καταβάλει η αστυνομία με τις έντονες δραστηριότητες, επιχειρησιακές δραστηριότητες με σκοπό την πρόληψη και καταστολή του οργανωμένου εγκλήματος. Θέλω να επισημάνω ακόμα μια φορά ότι το οργανωμένο έγκλημα στον τόπο μας είναι δυστυχώς διαχρονικό και οφείλουμε ανάλογα με την παρουσίαση, την έντονη, αν θέλετε, την τρόπο δραστηριοποίησης του, να ενεργούμε με τις ανάλογες επιχειρήσεις και αντιδράσεις, ούτως ώστε σταδιακά να μπορούμε να ελέγξουμε όσο γίνεται περισσότερο αυτή την κατάσταση. Αυτή ήταν η προσπάθεια μας όλη αυτή την περίοδο. Δώσαμε στην αστυνομία ως κυβέρνηση όλα εκείνα τα οποία έχουν ζητηθεί, τόσο σε σχέση με την υποστήριξη της, όσο και σε σχέση με τα όπλα και τα μέσα τα οποία μπορεί να έχει στη διάθεσή της για τη διερεύνηση του εγκλήματος. Αυτή τη στιγμή επεξήγησα όμως στον Πρόεδρο του Δημοκρατικού Συναγερμού ότι για να μπορέσει η αστυνομία να διερευνήσει εις βάθος το οργανωμένο έγκλημα και να φτάσει στις περιπτώσεις των οργανωμένων ομάδων και κυρίως της εμπορίας ναρκωτικών στην πυραμίδα, στην κορυφή δηλαδή της πυραμίδας, χρειάζεται να παραχωρηθεί στην αστυνομία η δυνατότητα της παρακολούθησης των τηλεφωνικών διαλέξεων, καθώς επίσης και η ταυτοποίηση των ΣΟΙΖΙ. Έχω πρόεδρος του Δημοκρατικού Συναγερμού, μας έχει διαβεβαιώσει ότι θα στηρίξει μια τέτοια προσπάθεια. Βέβαια, συζητήσαμε τους όρους και τις προϋποθέσεις που θα παραχωρηθεί μια τέτοια δυνατότητα, ούτως ώστε να μπορεί να προστατευτεί όσο γίνεται περισσότερο η καταχρηστική αξιοποίηση αυτής της δυνατότητας και του μέσου που θα παραχωρηθεί στην αστυνομία. Όμως επισήμανα ιδιαίτερα στον Πρόεδρο του Δημοκρατικού Συναγερμού και εξέφρασα τις ευχαριστίες μου για την υποστήριξη την οποία είχαμε κατά τη συζήτηση του ειδικότερου προβλήματος που ίδια η αστυνομία και το Υπουργείο έχει εντοπίσει και είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει κάτι τέτοιο, να γίνεται αποδοχή μετά από έρευνα που έχει διεξαχθεί και το οποίο αναφέρομαι ειδικότερα στο θέμα της διαφθοράς στην αστυνομία. Μαζί με το Δημοκρατικό Συναγερμό και με τα άλλα κόμματα έχουμε καταφέρει να ψηφιστεί μια νομοθεσία η οποία δίδει πραγματικά εφόδια και δυνατότητες στην αστυνομία και ειδικότερα στην Υπηρεσία Εσωτερικού Ελέγχου, η οποία, το τονίζω ακόμα μια φορά και έχει το λόγο γιατί το τονίζω αυτό, ενεργεί κάτω από την καθοδήγηση του Γενικού Εισαγγελέα και μόνον, εξασφαλίζοντας κατά αυτόν τον τρόπο την ανεξαρτησία των ερευνών και από την ηγεσία της αστυνομίας, κατά τρόπον ώστε να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε και να διερευνηθεί το φαινόμενο της διαφθοράς στην αστυνομία. Και είναι γι' αυτόν το εκφράζω πραγματικά τη λύπη μου, γιατί ακόμα και χθες κάποιοι πρότρεξαν να μηδενίσουν αυτή την προσπάθεια, αυτή την προσπάθεια την οποία έκαμε η εκτελεστική εξουσία μαζί με την νομοθετική εξουσία, μαζί με όλα τα κόμματα, και η οποία είχε ενέσει εν τέλος τον Δεκέμβρη του 2017 με την ομόφωνη ψήφιση των σχετικών νόμων. Εκτελεστική εξουσία, νομοθετική εξουσία αποφάσισαν ότι αυτός είναι ο ενδεδειγμένος τρόπος για να μπορέσουμε να διερευνηθούν αυτά τα φαινόμενα, οι καταγγελίες που γίνονταν διαχρονικά αναφορικά με τη διαφθορά στην αστυνομία. Και όμως, χωρίς κάποιοι να αφήσουν αυτή την υπηρεσία να αποδώσει έργο, προσπάθησαν εξ υπαρχής να εκμηδενίσουν την όλη προσπάθεια και να υποσκάψουν μια υπηρεσία στην οποία προσδίδουμε ότι θα μπορέσει να διερευνήσει αυτά τα φαινόμενα.
Δεν ξέρω τι εξυπηρετεί αυτή η ενέργεια και αυτή η προσπάθεια, αλλά εκείνο το οποίο χρειάζεται, και αυτή είναι η παράκληση μου, η αστυνομία ειδικότερα σήμερα χρειάζεται τη στήριξη όλων. Εάν θέλουμε πράγματι να μπορέσει να ενεργήσει αποτελεσματικά και να έχει αποτέλεσμα μέσα από τους επιχειρησιακούς σχεδιασμούς τους οποίους έχει κάνει η ηγεσία της αστυνομίας και τους οποίους εκτελεί καθημερινώς, πρέπει να την αφήσουμε να κάνει το έργο της και όχι μόνο, αλλά και να την στηρίξουμε σε αυτή την προσπάθεια. Και όχι να προσπαθούμε να προσπαθούν κάποιοι με διάφορους τρόπους να μηδενίσουν την προσπάθεια και το έργο το οποίο γίνεται αυτή την περίοδο. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Πρόεδρε για την υποστήριξη. Είχαμε και σας βεβαιώμαι ότι θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν να μπορέσουμε να αποδώσουμε αυτά τα οποία προσδοκά ο Κυπριακός λαός. Είχαμε την ευκαιρία σήμερα να συναντηθούμε με τον Υπουργό Δικαιοσύνης και Δημόσιας Τάξης, μαζί με τους στενούς μου συνεργάτες, τα μέλη της Επιτροπής Νομικών της Βουλής. Είπαμε στον Υπουργό και θέλουμε και δημόσια να το επαναλάβουμε. Ο Δημοκρατικός Συναγερμός θα στηρίξει οποιαδήποτε νομοθετική πρόταση της κυβέρνησης, ούτως ώστε να παρασχεθούν τα αναγκαία και απαραίτητα εργαλεία για την πάταξη του εγκλήματος στον τόπο μας. Φυσικά, αφού διασφαλίσουμε το απόρριτο της επικοινωνίας των νομοταγών πολιτών και μέσα από αυστηρούς κανόνες να παρέσχεται η δυνατότητα στην αστυνομία η χρήση των τηλεπικοινωνιακών δεδομένων. Και οποιοδήποτε άλλο νομοθέτημα κρίνει το κράτος ότι θα είναι επιπρόσθετο όπλο στην φαρέτρα τους, εμείς δηλώνουμε παρόντες. Τα θέματα της εγκληματικότητας δεν έχουν χρώμα. Για να μπορέσουμε να είμαστε αποτελεσματικοί πρέπει να θωρακίσουμε την αστυνομία. Και πρέπει να κρατήσουμε ψηλά το ηθικό του κάθε αστυνομικού, του κάθε αξιωματούχου της ηγεσίας της αστυνομίας. Ταπεινά το λέω. Παρόλο που είμαι ένας από τους πολιτικούς που καλωσορίζω την κριτική και είμαι ανεκτικός ακόμα και σε ακραίες κριτικές. Τώρα είναι η ώρα να θωρακίσουμε όλη την αστυνομία. Χρειάζεται τη στήριξή μας. Έγιναν λάθη. Είχαμε παραλήψεις. Και βεβαίως και λάθη έγιναν και παραλήψεις υπήρχαν. Αλλά ας μην μηδενίζουμε. Είναι αυτή η αστυνομία και αυτή η ηγεσία της αστυνομίας που τα τελευταία χρόνια όχι τεκμηρίωσε υποθέσεις διαπλοκής, αλλά πέτυχε την καταδίκη πολλών που είχαν σχέση με διαπλοκή και διαφθορά που σήμερα εκτείουν τις ποινές εντός της φυλακής. Η κριτική, είπα, καλοδεχούμενη. Ας μην παραγράφουμε και τις επιτυχίες της αστυνομίας. Αλλά και σε αυτό θα πω κάτι. Για τις επιτυχίες είμαστε όλοι πατεράδες. Για τα λάθη, τις παραλήψεις, τις αποτυχίες τις αφήνουμε ορφανές. Είτε σφορτώνουμε στη συγκεκριμένη περίπτωση στην αστυνομία και στο Υπουργείο Δικαιοσύνης και Δημόσιας Τάξης. Σήμερα παρακολουθούμε
την αποφασιστικότητα της αστυνομίας να πατάξει το οργανωμένο έγκλημα. Ειλικρινά διαρωτούμε. Αυτή την ώρα οι οποιασδήποτε κριτικές πόσο βοηθούν το έργο της αστυνομίας. Να πω και κάτι για μας τους πολιτικούς. Δεν εξαντλείται ο χρόνος. Θα είμαστε εδώ και σε μια εβδομάδα και σε ένα μήνα. Μικρόφωνα θα έχουμε μπροστά μας καθημερινά και κάμερες. Ας σήμερα όλοι στείλουμε ένα μήνυμα. Όλα τα πολιτικά κόμματα, εκτελεστική και νομοθετική εξουσία, ότι είμαστε δίπλα από την αστυνομία και το οργανωμένο έγκλημα θα βρει απέναντί του ενωμένη την πολιτική ηγεσία του τόπου. Και αυτό είναι το μήνυμα που στέλνω. Κύριε Υπουργέ, θέλετε να μας δώσετε περισσότερες λεπτομέρειες για την καταγγελία στην οποία αναφερθήκατε στον αφορά την υπηρεσία του εσωτερικού ελεγχού? Όχι, δεν νομίζω να χρειάζεται να πω οτιδήποτε περισσότερο πέραν από το. Είναι έκκληση μου προς όλους να αφήσουμε αυτήν την υπηρεσία να αποδώσει έργο. Μάλιστα, να σας πω έτσι με σαφήνεια, από τη στιγμή η υπηρεσία αυτή έχει συγκροτηθεί μόλις τον Μάρτιο και ξεκίνησε ανάμεσα δουλειά. Λειτουργεί σε γραφεία τα οποία είναι εκτός του αρχηγείου αστυνομίας, ούτως ώστε να διασφαλίζεται περισσότερο η εχεμήθεια. Λειτουργεί κάτω από τις οδηγίες. Οι έρευνες γίνονται κάτω από τις οδηγίες του Γενικού Εισαγγελέως και έχουν ρητή, θα το πω, πολιτική θέση από το Υπουργείο για την εκτελεστική εξουσία, ότι όλες οι περιπτώσεις, είτε πληροφορίες είναι, είτε καταγγελίες, επώνυμες καταγγελίες, ανώνυμες πληροφορίες ακόμα, να διερευνούνται πλήρως και σε βάθος. Συνεπώς, δεν νομίζω να υπάρχει οποιοδήποτε δικαιολογία σε οποιοδήποτε ο οποίος επιθυμεί ή προσπαθεί να αμφισβητήσει την λειτουργία αυτής της υπηρεσίας, η οποία μόλις τώρα έχει συγκροτηθεί με βάση νόμο και είναι η πρώτη φορά που τολμά εκτελεστική εξουσία να πάρει τέτοιες αποφάσεις, να προωθήσει τέτοια δραστικά νομοσχέδια που έχουν ως σκοπό και στόχο την διερεύνηση όλων των υποθέσεων που αφορούν τη διαφθορά στην αστυνομία. Κοιτάξτε, νομίζω ότι είναι αρκετά όσο. Ευχαριστώ πολύ. Συγγνώμη. Υπάρχουν συλλήψεις ανθρώπων, συνήθως αν θέλετε, και όλων ανθρώπων, αλλά δεν υπάρχει αποτέλεσμα. Τι εννοείτε δεν υπάρχει αποτέλεσμα? Τι εννοείτε αποτέλεσμα? Και τι εννοούν κάποιοι? Να θέσεις στην προσωποκράτηση αυτούς τους ανθρώπους. Τι εννοείτε δεν θέσεις στην προσωποκράτηση κάποιοι άνθρωποι? Πολλές φορές έχουν τεθεί κάποιοι σε προσωποκράτηση και κανείς δεν μπορεί να τεθεί σε προσωποκράτηση εάν δεν υπάρχουν συγκεκριμένοι λόγοι με βάση την ποινική δικονομία για να τεθεί κάποιος σε προσωποκράτηση. Να σας πω κάτι. Αφήστε την αστυνομία να κάνει τη δουλειά της όπως ξέρει να την κάνει καλύτερα και να μην αδειμονούμε άμεσα ότι, ξέρετε, έγιναν 18 συλλήψεις οι οποίες έγιναν για σκοπούς διερεύνησης υποθέσεων τις οποίες ερευνούσε η αστυνομία στη συνδεδομένη στιγμή και να τρέξουν να πούμε ότι, ξέρετε, δεν τους πήρα για προσωποκράτηση. Αυτά είναι, πήραν κατάθεση, πήραν στοιχεία, ερευνούν υποθέσεις. Αφήστε την αστυνομία να κάνει δουλειά της. Αφήστε την αστυνομία πραγματικά να κάνει δουλειά της. Εκτός αν θέλουμε κάποιοι να υποκαταστήσουν τον αρχηγό, την ηγεσία, τους εμπειρογνώμονες που έχει η αστυνομία, τους έμπειρους αξιωματικούς, και να αναλάβουν άλλοι αυτόν τον ρόλο.